Ανάγνωσα μια αγγελία για κάποιο μουλάρι. Ναι, φίλε μου. Το πουλάς το μουλάρι εδώ. Το πουλάω γιατί ενδιαφέρεσαι. Για να σε πήρα τηλέφωνο, δεν θα σε πήρα. Για να διάβασες την αγγελία ότι που λέτε είναι για πούλημα, φίλε. Αμπράβο. Ναι. Λοιπόν, από πού είσαι εσύ? Εγώ από την Άντρο, εσύ από πού είσαι? Εγώ είμαι από το Μαραθώνα είμαι, δεν ξέρω αν έχεις ακουστά. Όχι, δεν σε έχω. Τέλος πάντων, λοιπόν, πώς το δίνεις το μουλάρι? Ορίστε. Το μουλάρι πώς το δίνεις? 800 ευρώ και έχω ένα με 400. 800 ευρώ γιατί το δίνεις, γιατί τόσο πολλά? Όταν θες μουλάρι 4 χρονών, φίλε μου, τζάμπα ή έχει αλλού. Τι με πήρες σε μένα τηλέφωνο? Κάνε ψαλίδι, θα γίνει ζημιά. Δεν υπάρχει ψαλίδι. Το πολύ 750. Παρακάτω δεν το δίνω. Ήμερο μουλάρι είναι, κοντόσωμο είναι. Ό,τι θες φορτώνεις, δεν φοβάται αυτοκίνητα. Περπατάει. Να σου πω. Αρσενικό ή θηλυκό είναι το μουλάρι? Θηλυκό είναι, θηλυκό. Ωραία, γιατί εγώ ξέρω γιατί το θέλω το μουλάρι.